κυρίως από ό,τι φαίνεται και βόρεια κεντρική Κρήτη. Να δούμε αν θα πιάσει και κάτω στην Ιεράπετρα, διότι αυτό το τρίμερο, όπως σας έχουμε προαναγγείλει, θα γίνει η μεγάλη έκθεση, η αγροτική έκθεση της Ιεράπετρας, η AgroExpo, και μάλιστα το έτερο ραδιόφωνο, ο Κρητικός 88,7, θα είναι εκεί μαζί με τους εκθέτες και θα προάγει όχι μόνο τα συμφέροντα των αγροτών, αλλά και όλες τις νέες τεχνολογίες. Τώρα θα μιλήσουμε για μια τέτοια νέα τεχνολογία, για μια εφεύρεση συγκεκριμένα θα μιλήσουμε, την οποία μπορείτε και να τη δείτε εκεί στην AgroExpo, στην έκθεση στην Ιεράπετρα, να την ανακαλύψετε όσοι από εσάς ασχολείστε ή δουλεύετε στα θερμοκήπια ή έχετε σκοπό στο μέλλον να δουλέψετε στα θερμοκήπια. Τώρα θα σας μιλήσω για μια, για μια πολύ μεγάλη διέξοδο στην κλιματική αλλαγή. Έχουμε κοντά μας, έχουμε στην παρέα μας τον Δόκτωρ Νίκο Κανόπουλο, ο οποίος είναι ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Bright Solar Technology, μιας εταιρείας που επί της ουσίας βάζει ένα νέο πλαίσιο στο θέμα του θερμοκηπίου. Καλημέρα σας, δόκτωρα, καλώς ήρθατε στο Δημακρίτης. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, βλέπω εδώ, γιατί διαβάζοντας λίγο για την εταιρεία που έχετε δημιουργήσει, αλλά κυρίως για τις τεχνολογίες που έχετε δημιουργήσει, μιλάμε για πολύ σπουδαίες εφευρέσεις που μπορούν να λειτουργήσουν ως εξής: και να λάβουν υπόψη τους το κλίμα της Ελλάδας και δι της Ιεράπετρας που έχουν εκεί τα θερμοκήπια, αλλά και συγχρόνως να είναι μηδαμινό το αποτύπωμα στο περιβάλλον. Εξηγήστε μας ποια είναι η διαφοροποίηση της Bright Solar. Ναι, και όχι μόνο. Βασικά αυτό που έχουμε αναπτύξει είναι τεχνολογία η οποία επιτρέπει την ταυτόχρονη καλλιέργεια οτιδήποτε κυπευτικών, η αγροτική καλλιέργεια, και την παραγωγή ενέργειας στο ίδιο κομμάτι γης, αλλά επίσης και τη συλλογή και διαχείριση του βρόχινου νερού. Δηλαδή έχουμε ουσιαστικά τριπλή χρήση γης. Ναι. Σε ανοιχτές καλλιέργειες. Σε θερμοκήπιο είναι πολύ απλό. Αντικαθιστούμε την οροφή του θερμοκηπίου με φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία είναι... Το πλαστικό δηλαδή που υπάρχει, ο μουσαμάς που λέμε εδώ στην Κρήτη. Ναι, ο μουσαμάς, για το θερμοκήπιο είναι γυάλινο, το κοινό γυαλί. Το αντικαθιστούμε με ημιδιαφανή φωτοβολταϊκά πάνελ, όπου όμως προσαρμόζουμε τη διαφάνεια του πάνελ στα φυτά κάτω από το πάνελ, έτσι ώστε να μην έχουμε αρνητική επίδραση στη γεωργική παραγωγή. Βάζουμε αυτά τα φωτοβολταϊκά πάνελ και το θερμοκήπιο γίνεται ενεργειακά αυτόνομο. Δηλαδή όλη η ενέργεια που χρειάζεται για ψήξη, για την λειτουργία της υδροπονίας, για οτιδήποτε κοντρόλ υπάρχουν στο θερμοκήπιο, αν υπάρχουν ψυκτικοί θάλαμοι για τη συντήρηση των προϊόντων μετά την συγκομιδή, οτιδήποτε χρειάζεται ηλεκτρικό στο θερμοκήπιο, το θερμοκήπιο το παράγει και παράγει την ενέργεια από μόνο του, από την οροφή του, και την διαθέτει για τη λειτουργία του θερμοκηπίου. Μας είπατε και για ψήξη, γιατί για την θέρμανση το αντιλαμβανόμαστε πάνω κάτω. Αλλά αυτά η ψήξη είναι το κυριότερο. Η ψήξη του θερμοκηπίου χρειάζεται μεγάλες ποσότητες ηλεκτρισμού. Ναι. Και υπάρχουν διαφορετικά συστήματα ψήξης για θερμοκήπια, αλλά εκεί είναι που χρειάζεται πολύ ρεύμα, να το πούμε έτσι, εκλαγευμένα. Οπότε όλο αυτό παράγεται από το θερμοκήπιο και έχει μηδενική επίπτωση στο κόστος λειτουργίας του θερμοκηπίου. Είναι αυτά τα οποία στην εταιρεία σας λέτε agrivoltaics? Agrivoltaics, ναι. Αυτά όμως δεν εγκαθιστούνται μόνο σε θερμοκήπια, αλλά εγκαθιστούνται και σε ανοιχτές καλλιέργειες. Δηλαδή, πείτε ότι έχετε ένα αμπέλι, ή πείτε ότι έχετε έναν ελαιόνα, ή πείτε ότι καλλιεργείτε λαχανικά έξω, όχι σε θερμοκήπια, αλλά έξω στο χωράφι. Μάλιστα. Μπορεί να εγκαταστήσετε αγροφωτοβολταϊκά, ουσιαστικά σκέπαστρα πάνω από την καλλιέργεια, κάτι σαν δικτυοκήπιο, να το πούμε, έτσι για να το καταλάβει ο χρήστης, όπου η καλλιέργεια προστατεύεται 100% από τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή μιλάμε βροχή, χαλάζι, το οποίο βλέπουμε πολύ συχνά να πλήττει τους παραγωγούς. Ναι, παγετό, καταρακτώδη βροχή, αέρας,
και επίσης δημιουργείται και ένα μικροκλίμα όπου το χειμώνα είμαστε 2-3 βαθμούς παραπάνω από το εξωτερικό περιβάλλον και το καλοκαίρι 2-3 βαθμούς χαμηλότερο από το εξωτερικό περιβάλλον. Επομένως, προστατεύουμε την καλλιέργεια, παράγουμε καθαρή ενέργεια, αλλά και μαζεύουμε το βρόχινο νερό, το οποίο το δίνουμε στον παραγωγό, ο οποίος μπορεί πλέον να εφαρμόζει τεχνικές ακριβούς άρδευσης. Για εξηγήστε μας αυτό, πώς γίνεται? Επειδή τα πάνελ, σκεφτείτε ότι το πάνελ, ας πούμε, είναι μια ομπρέλα πάνω από τη φυτεία, πάνω από την καλλιέργεια. Επειδή το πάνελ έχει μια κλίση, έχουμε υδροροές που όταν βρέχει μαζεύουμε το νερό στις υδροροές και με ένα σύστημα σωλήνων το πάμε εκεί που το θέλει να το αποθηκεύσει ο αγρότης. Είτε σε μεταλλικές δεξαμενές, είτε αυτό που κάνουν που ανοίγουν μια μικρή λιμνούλα, ας το πούμε, με πλαστικό από κάτω στο έδαφος και κρατάνε το νερό εκεί. Και μετά όταν θέλουν να το χρησιμοποιήσουν, το χρησιμοποιούν στην ποσότητα που χρειάζεται, αλλά και στον χρόνο που χρειάζεται. Επίσης, επειδή η καλλιέργεια είναι σκεπασμένη, επιβραδύνεται η εξάτμιση. Με αποτέλεσμα η συνολική ποσότητα νερού για την άρδευση μειώνεται σημαντικά. Δηλαδή σε πειράματα που κάναμε σε ελώνες στην Ισπανία, η μείωση του νερού ήταν 40%. Εκεί θα σας πήγαινα τώρα, κύριε Κανόπουλε, στην Ισπανία, γιατί το έχουμε δει ή το ακούμε, εν πάση περιπτώσει, ως τακτική τα τελευταία χρόνια στην Ισπανία και ειδικά την καλλιέργεια κάτω από φωτοβολταϊκά συστήματα. Όμως μας φαινόταν πολύ μακρινό μέλλον να γίνει εδώ στην Κρήτη αυτό, λόγω κυρίως νομοθεσίας. Όχι, δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή άλλαξε ένα κομμάτι της νομοθεσίας το οποίο επιτρέπει την εγκατάσταση αγροφωτοβολταϊκών σε γη υψηλής παραγωγικότητας. Δηλαδή δεν υπάρχει πρόβλημα όταν η γη καλλιεργείται, να καλλιεργείται όμως, όχι δηλαδή να το χρησιμοποιήσουμε αυτό σαν πρόσχημα για να σταματήσουμε την καλλιέργεια και να κάνουμε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο, αλλά όταν η γη καλλιεργείται μπορούμε να καταστήσουμε φωτοβολταϊκά πάνω από την καλλιέργεια. Άρα να αποδείξουμε λοιπόν ότι υπάρχει παραγωγή στη συγκεκριμένη γη, κάπως έτσι? Σωστά. Και μετά έχουμε δύο επιλογές όσον αφορά την υλοποίηση του φωτοβολταϊκού. Η μία και ίσως η πιο συνηθισμένη κυρίως για χαμηλές ισχύς είναι η ιδιοκατανάλωση. Δηλαδή κάτι σαν net billing που το λένε, αυτό το καθεστώς στον ΑΔΜΙΕ. Και μετά είναι η σύνδεση στο δίκτυο και μπορεί να έχουμε κάποιο μείγμα ιδιοκατανάλωσης. Άρα αυτά τα ημιδιαφανή agrivoltaics είναι αυτά τα οποία μπορούν να κάνουν και το net billing? Ναι, το net billing είναι ανεξάρτητα από το τι πάνελ χρησιμοποιείς. Το net billing είναι ένα καθεστώς εγκατάστασης ενός φωτοβολταϊκού σταθμού παραγωγής ενέργειας. Και δεν έχει να κάνει με το γεωργό, έχει να κάνει με το νομοθετικό πλαίσιο που διέπει την δημιουργία φωτοβολταϊκών σταθμών. Πάντως σε κάθε περίπτωση, όπως μας είπατε, αν μπορέσεις και αποδείξεις την παραγωγή που κάνεις ήδη ως παραγωγός στο δικό σου το κηπευτικό χωράφι ή οτιδήποτε, μπορείς να βάλεις και τα agrivoltaics από την Bright Solar για να μπορέσει από κάτω να γίνει και η καλλιέργεια. Τώρα, εγώ αυτά τα ωφέλη τα αντιλαμβάνομαι και νομίζω και ο πιο αδαής καταλαβαίνει ότι είναι αρκετά εξυπηρετικά, βοηθητικά και όχι μόνο για τον αγρότη αλλά και για το περιβάλλον. Ως προς το κόστος αυτών, κύριε Κανόπουλε, θέλω να μου πείτε. Κοιτάξτε, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στη χρήση των agrivoltaics και η ιδιαιτερότητα είναι ότι είναι μια επένδυση η οποία βοηθάει τη γεωργία, αλλά η αποπληρωμή της επένδυσης γίνεται από την ίδια και όχι από την πώληση γεωργικών προϊόντων. Για εξηγήστε μας από το κόστος εννοείται? Ναι, το κόστος. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Βεβαίως. Πείτε ας πούμε ότι ένας γεωργός θέλει να προστατεύσει την καλλιέργειά του και χρησιμοποιεί ένα δικτυοκήπιο. Το δικτυοκήπιο επιδοτείται όπως θα επιδοτηθεί στο καινούργιο πρόγραμμα που ανακοίνωσε το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και το αγροφωτοβολταϊκό. Σημαντικό αυτό που μας λέτε. Άρα επιδοτείται και η συγκεκριμένη εφαρμογή από τα προγράμματα που έχει βγάλει το Υπουργείο Ανάπτυξης. Και όχι μόνο αυτό, αγροτικής, επειδή είναι βιώσιμη
εγκατάσταση και επειδή είναι ανανεώσιμη πηγή ενέργειας, η πρόταση του Γεωργού παίρνει περισσότερα points στην αξιολόγησή της επειδή χρησιμοποιεί αυτή τη τεχνολογία. Πολύ ενδιαφέρον. Αλλά να πάμε στο παράδειγμα. Ναι. Πείτε ότι θέλει να προστατεύσει την καλλιέργεια και χρησιμοποιεί ένα δικτυοκήπιο. Βάζει στήλους, αγοράζει δίχτυα κτλ. Πέρα από την επιδότηση υπάρχει και ένα κόστος το οποίο πληρώνει από ίδια κεφάλαια ο γεωργός. Αυτό το κόστος για να το για να το δημιουργήσει πρέπει να πουλάει γεωργικά προϊόντα. Στην περίπτωση που βάλει ένα αγροφωτοβολταϊκό, αυτό αλλάζει. Γιατί το κόστος της εγκατάστασης του αγροφωτοβολταϊκού ξεπληρώνεται από την ενέργεια που παράγει το αγροφωτοβολταϊκό. Επομένως η επένδυση αυτοπληρώνεται κατά κάποιο τρόπο, αντί να χρειάζεται ο γεωργός να ξοδέψει χρήματα για να προστατεύσει την καλλιέργειά του. Τώρα, όσον αφορά, καταρχήν υπάρχουν χρηματοδοτικά σχήματα, έχει ανακοινώσει η Τράπεζα Πειραιώς ένα χρηματοδοτικό σχήμα ιδίως για αυτό το πρόγραμμα των θερμοκηπίων, όπου δανειοδοτεί στο γεωργό την επιδότηση έτσι ώστε να το κάνει πιο γρήγορα και μετά παίρνει την επιδότηση όταν η επιδότηση πλέον το έργο έχει τελειώσει και η επιδότηση πάει στο γεωργό. Δανειοδοτεί το 35% του υπόλοιπου και ο γεωργός χρειάζεται να ξοδέψει 15% ίδια κεφάλαια, το οποίο είναι, εξαρτάται βέβαια από το μέγεθος επένδυσης, είναι σχετικά μικρό ποσό. Ο χρόνος αποπληρωμής της επένδυσης, ας υποθέσουμε ότι ο γεωργός χρησιμοποιεί την ενέργεια για αυτοχρήση, τη χρησιμοποιεί για τον εαυτό του, για να λειτουργήσει ας πούμε ένα θερμοκήπιο ή ψυκτικές εγκαταστάσεις ή αν υπάρχει κάποιο εργοστάσιο ή μάλλον βιοτεχνία τυποποίησης του προϊόντος για όλες τις ανάγκες ρεύματος εκεί. Και ας πάρουμε την τιμή του ρεύματος, χαμηλή τιμή ρεύματος, στα 9 cents την κιλοβατόρα. Τότε στην Κρήτη, με την ηλιοφάνεια της Κρήτης, η αποπληρωμή της επένδυσης, της συνολικής επένδυσης, όχι της ίδιας συμμετοχής, είναι... Μ' ακούτε? Κύριε Κανόπουλε, το χάσαμε. Return to the Mac, get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. Λοιπόν, αποκαταστήσαμε το μικρό τεχνικό ζήτημα. Μας έλεγε ο κύριος Κανόπουλος για την Bright Solar που μπορούμε να τους βρούμε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή στην Agro-Expo στην Ιεράπετρα, στην μεγάλη αγροτική έκθεση, για το πόσο βοηθητικό είναι το κομμάτι της παραγωγής ενέργειας του ίδιου του θερμοκηπίου, που τελικά το βλέπει ο αγρότης στο κόστος που πληρώνει. Κύριε Κανόπουλε, είστε στη γραμμή? Ναι. Λοιπόν, μας λέγατε λοιπόν ότι ο ίδιος, επί της ουσίας, το ίδιο το φωτοβολταϊκό πληρώνει το κόστος λειτουργίας του. Σωστά. Γιατί υπάρχει ένα πρόσθετο προϊόν που παράγεται στη γη, εκτός από την αγροτική παραγωγή, που είναι η ενέργεια. Την οποία ο αγρότης θα έπαιρνε από το δίκτυο και θα την πλήρωνε. Μάλιστα. Τώρα την αυτοπαράγει και η αξία αυτής της ενέργειας που γλιτώνει ας πούμε αυτό το έξοδο αγρότης, αποπληρώνει την επένδυση. Πάντως εγώ βλέπω εδώ, μπαίνοντας και λίγο κάνοντας έτσι μια βόλτα στο brightsolar.gr, βλέπω θερμοκήπιο Αμπελώνα στον Άγιο Παύλο στην Ελλάδα. Ένα εξαιρετικό θερμοκήπιο που μόνο θερμοκήπιο δεν το λες, γιατί εμείς εδώ στην Κρήτη δυστυχώς έχουμε την άσχημη εικόνα του θερμοκηπίου. Αυτό είναι αισθητικά εξαιρετικό. Βλέπω... Ναι, είναι γυάλινο θερμοκήπιο υψηλής τεχνολογίας, το οποίο έγινε για πυρετικούς σκοπούς, ουσιαστικά για τη μελέτη της κλιματικής αλλαγής. Είναι στο Ινωπείο του Τσάνταλη και αυτό που θέλαν να μελετήσουν είναι
εάν έτσι όπως πάει η κλιματική αλλαγή και έτσι όπως έχουν αλλάξει οι καιρικές συνθήκες, εάν αυξηθεί η θερμοκρασία τους καλοκαιρινούς μήνες που ουσιαστικά καλλιεργεί το αμπέλι κατά 2 βαθμούς, εάν θα έχουν τη δυνατότητα να καλλιεργήσουν στο συγκεκριμένο σταφύλι εκεί είναι ασύρτικο αυτή την ποικιλία στον Άγιο Παύλο. Και η απάντηση ήταν όχι. Θα πρέπει να πάνε στη βόρεια της Βιέννης για να μπορούν να καλλιεργούν το ίδιο σταφύλι. Άρα σας δίνουν και τέτοιες απαντήσεις. Ναι. Βλέπω θερμοκήπιο... Αυτό το χρησιμοποίησαν αυτοί για τη δικιά τους έρευνα. Κατάλαβα. Ναι. Βλέπω υδροπονική καλλιέργεια ντομάτας στην Πτολεμαΐδα, άλλο ένα νέο θερμοκήπιο, το οποίο πραγματικά, εάν κάποιος δει την οργάνωσή του και το πώς είναι στημένο, εντυπωσιάζεται. Ναι, αυτό είναι ακόμα είναι υψηλότερες τεχνολογίες από το θερμοκήπιο του σταφυλιού. Αυτό είναι θερμοκήπιο ημίκλειστου τύπου, το οποίο είναι εντελώς πλήρως αυτοματοποιημένο και έχει όλα τα συστήματα της δημιουργίας του κλίματος που χρειάζεται ο παραγωγός και φυσικά αυτό παράγει όλη την ενέργεια την οποία χρειάζεται για να λειτουργήσει. Επίσης τροφοδοτεί τα ψυγεία στην εγκατάσταση του θερμοκηπίου και τρέχει και 3 γεωτρήσεις που ο παραγωγός έχει εκεί, στην περιοχή. Τρέχει και τις γεωτρήσεις από εκεί. Ναι, και ποτίζει ανοιχτές καλλιέργειες που έχει ο παραγωγός. Μάλιστα. Αλλά το ρεύμα των γεωτρήσεων παράγεται από Βλέπω θερμοκήπιο καλοπιστικών φυτών στην Ολλανδία. Σωστά. Άλλο ένα πολύ ωραίο έργο, ενδιαφέρον. Πολύ. Ή καλλιέργεια βατόμουρου σε ανοιχτό χωράφι επίσης στην Ολλανδία. Είναι αυτό που μας είπατε προηγουμένως, ότι μπορεί να γίνει καλλιέργεια κάτω από τα agrivoltaics, αν το λέω σωστά. Ναι, στην Ολλανδία έχουμε αυτό το θερμοκήπιο, όχι εμείς δηλαδή, οι πελάτες μας, θερμοκήπιο το οποίο κάνει διάφορα λουλούδια. Θυμάμαι ότι κάνουν χρυσάνθεμα και έχουν και δεδομένα για το πώς μεγαλώνουν αυτά. Ανοιχτές καλλιέργειες βατόμουρα, μύρτιλα στην Ολλανδία, φράουλες στη Γερμανία. Τα βλέπω και τις φράουλες στη Γερμανία. Ναι, δέντρα επίσης στην Ολλανδία, αχλάδια και μήλα. Αχλάδια σε ανοιχτό χωράφι, καλλιέργεια ανοιχτό χωράφι. Είναι, ξέρετε, καμιά φορά επειδή εμείς είμαστε κατεξοχήν εκτός από τον τουρισμό και αγροτική περιοχή εδώ στην Κρήτη, είναι σχεδόν συγκινητικό να βλέπεις ότι τις προοπτικές που μπορεί να δημιουργηθούν από τη δικιά σας εταιρεία, για παράδειγμα, εάν και εφόσον κάποιος επιλέξει να συνεργαστεί μαζί σας στο κομμάτι της αισθητικής, αλλά κυρίως στο κομμάτι το πόσο βοηθητικά μπορεί να είναι όλα αυτά τα συστήματα για τον αγρότη, που πλέον δεν επιλέγει αυτή τη δουλειά και όλο και λιγότεροι μπαίνουν σε αυτή τη δουλειά. Όμως έτσι νομίζω ότι και η ζωή τους και οι δυσκολίες μειώνονται με όλα αυτά τα συστήματα. Ναι, τα ωφέλη είναι πολλαπλά. Κάνουμε τώρα μια εγκατάσταση για ένα μεγάλο και πολύ επιτυχημένο αγροτικό συνεταιρισμό στην Βέρεια. Λέγεται Venus Growers. Είναι από τους μεγαλύτερους συνεταιρισμούς στην Ελλάδα. Τι προϊόντα? Ροδάκινα. Ναι, πάλι ψηλή εγκατάσταση, αλλά έχει πλήρη κάλυψη, ας πούμε, για το δέντρο. Και αυτό τους ενδιαφέρει πάρα πολύ, γιατί τους ενδιαφέρει κατά κάποιο τρόπο να εξασφαλίσουν ότι η εισοδιά τους δεν θα καταστραφεί από τον καιρό. Αυτό όμως ενδιαφέρει και την τράπεζα στη συμβολιακή γεωργία. Συζητάμε με την Τράπεζα Πειραιώς τη δυνατότητα ίσως για κάποιον που χρησιμοποιεί αγροφωτοβολταϊκά και έχει συμβολιακή γεωργία η οποία δανειοδοτείται από την τράπεζα, να έχει καλύτερους όρους στο επιτόκιο, γιατί όταν η καλλιέργεια προστατεύεται και ως εκ τούτου το ρίσκο του συμβολέου πλέον δεν υπάρχει, μειώνεται κατά πολύ, τότε η τράπεζα δεν έχει το ίδιο ρίσκο στη δανειοδότηση και ως εκ τούτου μπορεί να δώσει καλύτερους όρους δανειοδότηση στον γεωργό. Αν κάποιος μπει στο brightsolar.gr και κάνει ένα σκρολάρισμα αλλά και μια έρευνα
στο τι φωτοβολταϊκά βγάζετε, πώς παράγετε, τι γίνεται, τι είναι το ηλιακό γυαλί και όλα αυτά για τη βιώσιμη καλλιέργεια. Πραγματικά θα εντυπωσιαστεί. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρεθείτε, όσοι βρεθείτε από την Κρήτη και πάτε στην Ιεράπετρα Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή στην έκθεση στην Agroexpo, θα βρείτε εκεί τους brightsolar.gr. Σε ποιο περίπτερο είστε, κύριε Κανόπουλε? Νομίζω 48, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο. Νομίζω όμως είναι 48. Λοιπόν, Νίκος Κανόπουλος, Δόκτωρ Νίκος Κανόπουλος, ο Έλληνας που δίνει διέξοδο στην κλιματική αλλαγή με πολλές λύσεις και κυρίως με επιδοτούμενες λύσεις, διότι και αυτό έχει τη σημασία του για τον παραγωγό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πείτε μας. Να πούμε κάτι τελευταίο, ότι να το ξέρει αυτό ο κόσμος, είναι σημαντικό, ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τελειώσει και λειτουργούμε το πρώτο εργοστάσιο παγκοσμίως, το οποίο είναι παράγει καθαρά αγροφωτοβολταϊκά πάνελ. Εννοείται εδώ, αυτό το εργοστάσιο της Πάτρας που διαβάζω εδώ? Ακριβώς, ναι. Και λέω ότι είναι το πρώτο εργοστάσιο παγκοσμίως, γιατί τα δικά μας πάνελ και νανοηλικά, τα οποία απορροφούν την υπεριόδια ακτινοβολία και την μεταθέτουν στο ορατό φάσμα και μάλιστα στην περιοχή που τα φυτά φωτοσυνθέτουν. Αυξάνουμε δηλαδή το ρυθμό ανάπτυξης των φυτών και την απόδοση καλλιέργειας, χρησιμοποιώντας άχρηστη φωτεινή ενέργεια και κάνοντας την χρήσιμη για τα φυτά. Και αυτά τα πάνελ παράγονται στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, στην Πάτρα. Καλό. Ακριβώς. Πολύ καλό. Και καλά κάνετε και μας το είπατε, γιατί πάντοτε έχει σημασία να λέμε και την παραγωγή η οποία πραγματοποιείται εδώ στην Ελλάδα με προϊόντα και με ανθρώπους που δουλεύουν φυσικά εδώ στη χώρα μας και κρατάνε τα σκύπτρα. Και τεχνολογία που αναπτύχθηκε εδώ. Και τεχνολογία ακόμα καλύτερο αυτό που μας λέτε. Γηγενής τεχνολογία. Δεν είναι κάτι που το πήραμε κόπη απ' έξω και απλώς το παράγουμε εδώ. Πολύ ωραία. Εργοστάσιο δηλαδή. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Δόκτωρ Κανόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ ωραία κουβέντα που είχαμε. Τα υπόλοιπα στην Ιεράπετρα νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά με το ραδιόφωνο, τον Κρητικό 88,7, το άλλο ραδιόφωνο που θα βρίσκεται εντός της έκθεσης, για να πούμε ακόμα περισσότερες λύσεις για τους παραγωγούς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή μέρα και σε εσάς.